Κυρία Έλενα, περιγράψτε μου λίγο τι κάνει ένας φιλοξενούμενος στη μονάδα σας στην καθημερινότητά του. Ξεκινάμε από το πρωί, τους ξυπνάμε, ανοίγουμε τις κουρτίνες τους, τους καλημερίζουμε, πλένουμε προσωπάκια, παίρνουν το πρωινό τους και παράλληλα την πρωινή τους νοσηλεία. Όλοι είναι δικτυωμένοι με κάποιο τρόπο, έχουν τις προτιμήσεις τους, τις παρέες τους και κάθονται μαζί. Έχουμε ομάδα ψυχολόγων οι οποίοι ασχολούνται μαζί τους και κάνουν ομαδοποιημένες δραστηριότητες. Από εκεί και πέρα μαζεύονται όλοι μαζί το μεσημέρι επάνω στο roof garden, όπου τρώνε το μεσημεριανό τους όλοι μαζί, με την παρουσία φυσικά πάντα κάποιου φροντιστή, νοσηλευτή, είτε ψυχολόγου, για να έχει την επίβλεψη και την επιτήρηση των ανθρώπων. Μέχρι να έρθει η ώρα για το απογευματινό τους καφεδάκι. Πάλι μαζεύονται με τις παρεΐτσες τους, ακούνε τη μουσική τους, παίζουν τάβλη, χαρτιά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ανάλογα με τα γούστα του καθένας. Από εκεί και πέρα έρχεται η ώρα που θα πάρουν το βραδινό τους και έρχεται η ώρα να πούμε καληνύχτα. Φυσικά υπάρχει 24ωρη νοσηλευτική φροντίδα και τη νύχτα βρίσκεται κάποιος εδώ για να φροντίσει ό,τι προκύψει. Κάποιοι έχουν ανησυχίες, κάποιοι ξυπνάνε πιο συχνά από τους άλλους, κάποιοι θέλουν συντροφιά, κάποιοι θέλουν παρηγοριά, κάποιοι θέλουν παρέα και έτσι κυλάει η μέρα μας στην Έγλη.